Το χαρτάκι κάτω από την πόρτα. Μια μέρα ο Μάνος Χατζηδάκης βρίσκει κάτω από την πόρτα του σπιτιού του ένα χαρτάκι. Το ανοίγει και μέσα βρίσκει κάποιους στίχους οι οποίοι μιλούσαν για τον πόνο που δημιουργείται από ένα αγαπημένο πρόσωπο και από κάτω ένα μικρό σημείωμα το οποίο έλεγε να αξιοποιήσει τους στίχους κατά την κρίση του. Ο Χατζηδάκης, αφού τους διάβασε, προσπάθησε να βρει τον στιχουργό και μάλλον με τη βοήθεια του διευθυντή της δισκογραφικής εταιρείας Κολούμπια, Τάκη Λαμπρόπουλο, ανακαλύπτει ότι η στίχη είναι μιας ηλικιωμένης αξιοπρεπούς κυρίας που με συγκίνησε με τον διακριτικό τρόπο με τον οποίο θέλησε να μου γνωρίσει την εργασία της. Το όνομα αυτής, Ευτυχία Παπαγιανοπούλου, και ο τίτλος στο χαρτάκι, «Η μαϊτός χωρίς φτερά». Οι στίχοι προορίζονταν για τον Μίκη Θοδωράκη, αλλά για κάποιον λόγο δεν μπόρεσε να τον βρει, οπότε κατέληξε στην πόρτα του Χατζηδάκη. Αρχές του 1961, ο Χατζηδάκης συνθέτει τη μουσική, η οποία κινείται σε λαϊκή φόρμα και γι' αυτό διαλέγει για μπουζουξί τον φίλο του Γιώργο Ζαμπέτα. Και σύμφωνα με μια μαρτυρία του Χατζηδάκη, η εισαγωγή του τραγουδιού γράφτηκε από τον ίδιο τον Ζαμπέτα. Η πρώτη εκτέλεση του τραγουδιού ακούγεται στην ταινία Αγάπη και Θίελα, με σκηνοθέτη τον Σωκράτη Καψάσκη και σεναριογράφο τον Νίκο Φόσκολο. Στην ταινία, μάλιστα, τραγουδούν η 27χρονη Νανά Μούσχουρη, ο Τόλης Χάρμας και ο 16χρονος τραγουδιστής και μπουζουξής Διαμαντής Πανάρετος. Ο τελευταίος είναι και αυτός που ερμηνεύει το τραγούδι στην ταινία και μάλιστα ήταν προσωπική επιλογή του Χατζηδάκη. Για την ιστορία, η ταινία δεν έκοψε πολλά εισιτήρια, κατατάσσοντάς την στην 51η θέση ανάμεσα στις 56 ταινίες που προβλήθηκαν εκείνη τη χρονιά. Με συνέπεια, το τραγούδι να μην ακουστεί πολύ. 2 χρόνια μετά, Μίκης Θοδωράκης και Μάνος Χατζηδάκης συνεργάζονται για την θεατρική παράσταση Μαγική Πόλης στο θέατρο Πάρκ, σε σκηνογραφία του Μίνου Αργυράκη. Και ουσιαστικά η παράσταση ήταν μια παρουσίαση των τραγουδιών των δύο συνθετών, χωρισμένη σε 2 μέρη. Το πρώτο μέρος ανήκε στον Μίκη Θοδωράκη, με τα πιο γνωστά τραγούδια που ακούγονταν να είναι «Η Μαργαρίτα, η Μαργαρό», «Βάρκα στο γυαλό» και «Διψάσαμε το μεσημέρι». Ενώ το δεύτερο μέρος ανήκε στον Μάνο Χατζηδάκη, με τραγούδια μεταξύ άλλων το «Ποτέ την Κυριακή», «Μια πόλη μαγική» και το σημερινό μας τραγούδι «Η μαϊτός χωρίς φτερά». Το τραγούδι ερμήνευε, όπως και πολλά άλλα στην παράσταση, ο Γρηγόρης Μπιθικότσης και στο μπουζούκι έπαιζε προφανώς ο Γιώργος Ζαμπέτας. Ύστερα από την αναμενόμενη επιτυχία που είχε η παράσταση, όλα τα τραγούδια της ηχογραφήθηκαν σε δίσκο και έτσι. Το 1963 ηχογραφείται το «Η μαϊτός χωρίς φτερά» και κυκλοφορεί από τη δισκογραφική εταιρεία Κολούμπια. Μάλιστα, ύστερα από απέτηση του Χατζηδάκη, το όνομα της Ευτυχίας αναγράφηκε πάνω στο δίσκο, δίνοντάς της παράλληλα και το 50% των δικαιωμάτων του τραγουδιού. Ο ερμηνευτής της στουντιακής εκτέλεσης του τραγουδιού, Γρηγόρης Μπιθικότσης, ήταν προσωπική επιλογή του ισχυρού άντρα της δισκογραφικής Τάκη Λαμπρόπουλου, ο οποίος φέρεται να είπε «Τι το ψηρίζετε ρε, είναι τραγουδάρα. Φέρτε τον Μπιθικότσο να το σκίσει». Το τραγούδι είχε πολλές επανεκτελέσεις, αλλά θα αναφέρω ονομαστικά την εκτέλεση της Σωτηρίας Μπέλου στην εκπομπή Μουσική Βραδιά του Γιώργου Παπαστεφάνου στην ΕΡΤ, η οποία είναι και η μοναδική φορά που η Σωτηρία ερμηνεύει τραγούδι σε μουσική του Χατζηδάκη. Όπως επίσης υπάρχει και η live εκτέλεση του Μανώλη Μητσιά που περιλαμβάνεται στο δίσκο Κιβωτός. Ένα κρυφό μήνυμα που έχει το τραγούδι είναι το εξής. Το χέρι το λατρεμένο που αναφέρει Ευτυχία στους στίχους του τραγουδιού είναι η κόρη της Μέρη Λαΐδου, η οποία πέθανε ξαφνικά σε ηλικία 45 χρονών, χωρίς ποτέ η Ευτυχία να ξεπεράσει τον χαμό της. Για το τέλος, σας έχω τα πολύ όμορφα λόγια της ίδιας της Ευτυχίας λίγο πριν πεθάνει. Το λαϊκό τραγούδι είναι δύσκολο και αμήλικτο. Θέλει ρωμαλαιότητα και λεβεντιά. Για να γράψεις λαϊκό τραγούδι, πρέπει να μπεις στην ψυχή του λαού. Να του την πάρεις και μαζί να του πάρεις και την καρδιά του. Είμαι ο Τιεντό, βλέπετε το κανάλι Κρυμμένοι Κόσμοι και έχουμε και λέμε subscribe, like, share, comment και προφανώς καμπανάκι. Και μέχρι το επόμενο επεισόδιο να είστε όλοι πένα. Το κατά την κρίση του το πάμε λίγο, sorry. Μαλακίες κάνω. Πάμε λίγο παραπάνω, sorry. Sorry. Σταματήσέ με.